Αγαπητές φίλες, φίλοι, γονείς, κηδεμόνες και εκπαιδευτικοί, τα παιδιά που βλέπετε πίσω μου παίζουν πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Όπως βλέπετε στη συνέχεια, πετύχαμε έστω και για λίγο να αποσυνδέσουμε τα παιδιά από το κινητό και τα καταφέραμε και μέσω ενός ψηφιακού τροχού της τύχης. Έχει γίνει το πρώτο βήμα για την προσπάθεια ρύθμισης και απεγκλώβησης των παιδιών από ηλεκτρονικές συσκευές. Είναι στο χέρι μας. Παράκλησή μου να αφιερώσετε περίπου 3,5 λεπτά από το χρόνο σας για το συγκεκριμένο βίντεο. Αγαπητοί, ο δρόμος είναι δύσβατος για την ενημέρωση όσον αφορά τη μάστιγα του ψηφιακού κόσμου. Τα παιδιά έχουν γίνει έρμεο της γάνγκρενας που ονομάζεται ορθονική έκθεση. Αμέσως μετά ακολουθεί αυτούσιο και το οπτικοακουστικό υλικό του σεμιναρίου. Να παίξουμε κάποια παιχνίδια. Βασικά ένας στόχος της τύχης να μου λέτε τι που θέλετε να παίξουμε τα παιχνίδια, τα ονόματα και να μας βάλει ο στόχος της τύχης τι παιχνίδι να παίζουμε και όταν καταφέρουμε να παίξετε το στόχο της τύχης να δείτε τι να γίνει μετά με τη βάση δεδομένων και πώς καταγράφονται τα δεδομένα που διάτε μες στο σύστημα και με το τρόπο να καταλάβετε και να δείτε τι είναι η βάση δεδομένων. Ποιος θέλει να ξεκινήσει πρώτα? Αντί να είμαστε μέσα σε ένα παιχνίδι διαδικτυακό, γελάσατε, παίξατε, κινηθήκατε, κάποιοι κερδίσατε, κάποιοι χάσατε, συνεργαστήκατε. Εκεί, στην πραγματική ζωή, σε αυτά που ζήσαμε εδώ, δεν υπήρχε ο αλγόριθμος, έτσι δεν είναι. Ούτε μας πρότεινε τι να κάνουμε ως επόμενη κίνηση, αλλά στο διαδικτυακό περιβάλλον αυτό είναι διαφορετικό. Και γι' αυτό τα παιχνίδια τα οποία βγήκανε στον τροχό της τύχης, στην πραγματικότητα δεν ήταν τυχαία. Η ανάθεση η οποία έγινε, κανονικά συνδεόταν με το τι σας αρέσει και τι όχι. Και γι' αυτό μετά δημιουργήθηκε και εκείνο το σκίτσο τέλος πάντων για τον κάθε ένα σας. Okay. Οπότε, τι αποδεικνύουν όλα αυτά τα οποία κάναμε σήμερα? Ότι στην ουσία, αν θέλω να ρυθμίσω τον εαυτό μου, η πραγματική κίνηση έχει αξία, έχει σημασία. Όταν παίζατε μπορούσατε εσείς οι ίδιοι να ρυθμίσετε το συναίσθημά σας, το νου σας και το σώμα σας επίσης. Αλλά στο ψηφιακό περιβάλλον δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Είναι μια διαφορετική κατάσταση, γιατί καταγράφεται η συμπεριφορά μας και ο στόχος είναι να μας κρατήσει περισσότερο μέσα στο σύστημα. Ενώ στην πραγματική ζωή είναι εκεί που μπορούμε να χτίσουμε τον εαυτό μας, να χτίσουμε τον άνθρωπο. Και να το πώς το κάνουμε αυτό? Με το αληθινό παιχνίδι. Πρακτικά, αγαπητοί μου, προσπαθήσαμε να δείξουμε στα παιδιά πώς παντρεύεται ο ψηφιακός κόσμος με τον πραγματικό κόσμο. Ζητήσαμε από τα παιδιά να μας δώσουν το όνομά τους και κάποια από τα ενδιαφέροντά τους, τις δραστηριότητες τους. Τα καταγράψαμε σε μια βάση δεδομένων και μετά τους ζητήσαμε να παίξουν το ψηφιακό τροχό της τύχης. Κάθε μερίδα του τροχού της τύχης αντιστοιχούσε σε ένα παιχνίδι πραγματικού κόσμου. Είδαμε παιδιά να παίζουν ποδοσφαιράκι, μπαλίτσα στο στόχο, πιστόλι με μπαλίτσα στο στόχο, σουτ με μπάλα στο στόχο. Παιδιά να χαμογελούν, παιδιά να είναι διαδραστικά. Όλα αυτά τους εξήγησαμε ότι έχουν καταγραφεί σε μια βάση δεδομένων και εφαρμογές καταγραφής ψυχοαναλυτικών δεδομένων θα λαμβάνουν όλα αυτά υπόψη και μέσω ενός αλγορίθμου συνεχίζουν να καταγράφουν για αυτά χωρίς τη συγκατάθεσή τους. Στην τελική κάνουν έναν δημιούργημα που λέγεται προφίλ, χωρίς, επαναλαμβάνω, να έχουν δώσει τη συγκατάθεσή τους. Αγαπητοί μου, το ψηφιακός κόσμος είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Από τη μια μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε προς όφελός μας και από την άλλη μπορεί αυτό να χρησιμοποιηθεί εναντίον μας.